Αμήν, θα διαβάσουμε από το βιβλίο της Ρουθ, το δεύτερο κεφάλαιο, 261 σελίδα. Book of Ruth, chapter 2, the second chapter. Το δεύτερο κεφάλαιο από τη Ρουθ. Στο προηγούμενο μάθημα είχαμε κάνει το πρώτο κεφάλαιο, είχαμε πει ορισμένα πράγματα. Έτσι δεν είναι ότι αυτό, ό,τι έλαβε χώρα, ό,τι έγινε ήταν όταν ήταν οι κριτές ακόμα. Δεν είχαν έρθει βασιλείς, δεν είχε έρθει ο Σαμουήλ ακόμα, ο τελευταίος κριτής, δεν είχε έρθει ο Σαούλ, ο Δαβίδ. Αλλά γράφτηκε μετά από το Δαβίδ. Ευχαριστούμε το Θεό. Θα διαβάσουμε από το δεύτερο κεφάλαιο σιγά σιγά, θα διαβάσω τα τρία πρώτα εδάφια, the first three verses. Είχε δε η Ναομή συγγενή τινά του ανδρός αυτής, άνθρωπο δυνατό ενισχύει εκ της συγγενείας του Ελιμέλεχ, και το όνομα αυτού Βοόζ. Και είπεν η Ρούθ η Μωαβίτης προς την Ναομή, ας υπάγω παρακαλώ εις τον αγρό, δια να συνάξω αστάχια κατόπιν ούτινος έβρω χάρη στους οφθαλμούς, και είπε προς αυτήν, είπαγε θυγάτηρ μου, και υπήγε και ελθούσα εσταχιολόγη εν το αγρό κατόπιν των θεριστών, και έτυχεν εν μέρη του αγρού του Βοόζ, ως τη ήτο εκ της συγγενείας του Ελιμέλεχ. Ευχαριστούμε το Θεό. Βλέπουμε όλα, αυτό μπορούμε να τα διαβάσουμε και σαν μια ιστορία, αλλά βλέπουμε πόσα πράγματα κρύβει ο λόγος του Θεού. Πώς επιτρέπει τώρα η Ρουθ να πάει στο χωράφι του Βοόζ. Το πρώτο κεφάλαιο στο Ματθαίο το Ευαγγέλιο, που λέει για τη γενεαλογία, στο πρώτο κεφάλαιο του Ματθαίου, Matthew chapter 1 and verse 5, και στο 5 δάφιο. Σαλμών δε εγέννησε τον Βοόζ εκ της Ραχάβ, Βοόζ δε εγέννησε τον Οβίδ εκ της Ρουθ. Αυτό λέει εκεί στο 5 κεφάλαιο. Αναφέρει δύο γυναικεία ονόματα. Δεν αναφέρει πολλά γυναικεία ονόματα, αναφέρει ένα στο 3 εδάφιο. Ιούδας εγέννησε το Φαρές και το Ζαράκ της Θάμαρ. Ονομάζει τη Θάμαρ εκεί. Μετά ονομάζει τη Ραχάβ και ονομάζει και τη Ρουθ. Και πιο κάτω λέει Δαβίδ ο βασιλεύς εγέννησε το Σολομώντα εκ της γυναικός του Ουρίου. Άλλη μια γυναίκα εκεί που δεν την ονομάζει καθόλου. Μόνο αυτές οι τρεις γυναίκες είναι μέσα στη γενεαλογία, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, βλέπουμε τώρα τη Ραάβ πρώτα, έτσι δεν είναι? Ο Σαλμός εγέννησε το Βόζ εκ της Ραχάβ. Αυτή η Ραχάβ ήταν η πόρνη που ήταν στην Ιεριχώ όταν πήγανε για να κατασκοπεύσουνε. Τους πήρε αυτής μέσα στο σπίτι της, τους φύλαξε, έβαλε σε κίνδυνο τη ζωή της, γιατί άμα την πιάνανε θα τη σκοτώνανε και αυτή και όλη της την οικογένεια, και μάλιστα τους είχε κρέψει απάνω στο ανώγιο, λέει, επάνω στο άρικ τους είχε κρύψει, τους σκέπασε με κάτι και μετά τους κατέβασε με ένα καλάθι από το τείχος. Φανταστείτε δηλαδή αυτή η γυναίκα τι πίστη είχε. Τρεις ανθρώπους ξένους από άλλη φυλή τελείως, επίστεψε ότι ο Θεός ήταν μαζί τους και βάνει σε κίνδυνο τη ζωή της, τους φυλάει, τους κατεβάζει από το τείχος και τους είπε να υποσχεθούν ότι δεν θα τη θανατώσουν αυτή και την οικογένειά της. Και όπως και έγινε, όταν μπήκανε στην Ιεριχώ πέσανε τα τείχη, εκεί που είχε κρεμάσει το κόκκινο έξω από την πόρτα, γιατί της είχαν πει θα κρεμάσεις ένα σκηνάκι κόκκινο έξω από την πόρτα σου και όποιος είναι μέσα στο σπίτι σου δεν θα το σκοτώσουμε. Και αυτό το κόκκινο συμβολίζει το αίμα του Ιησού Χριστού, έτσι δεν είναι? Το αίμα του Ιησού Χριστού. Όποιος έχει το αίμα του Ιησού Χριστού δεν μπορεί να τον θανατώσει ο διάβολος με τίποτα. Και έτσι και έγινε και γλίτωσε τη ζωή της και όλη η οικογένειά της, και μετά βρέθηκε ένας άνθρωπος Ιουδαίος, ο Σαλμών, που την παντρεύτηκε. Για φανταστείτε τι κοροϊδία, τι ονειδισμό θα πέρασε, τι θα του λέγανε, την πόρνη πήγες και πήρες. Δεν τρέπεσαι? Τόσες γυναίκες εδώ μέσα στο λαό Ισραήλ
καλές κοπέλες και εσύ πήγες και πήρες την πόρνη, Ευχαριστούμε το Θεό όμως. Από αυτή την πόρνη γεννήθηκε ο Χριστός, αδελφοί. Και μαζί με το Σαλμόν γεννήσανε το Βοόζ, αυτόν που βλέπουμε εδώ στο δεύτερο κεφάλαιο, και μαζί με τη Ρούθ γέννησε τον Οβίδ. Και συνεχίζει. Ο Βοόζ γεννήθηκε δηλαδή από μια πόρνη που δεν ήταν Ιουδαία, ο πατέρας του ήταν Ιουδαίος, και αυτή η οικογένεια με αυτή την πόρνη βγάλανε ένα παιδί, το Βοόζ, ο οποίος, όπως θα διαβάσουμε και παρακάτω, ήταν ένα πολύ λογικός άνθρωπος, πολύ πιστός, και όχι μόνο αυτό, δυνατός εν ισχύ, λέει. Ήταν μια μεγάλη προσωπικότητα. Είχε μεγάλη περιουσία, είχε χωράφια, είχε δούλους, είχε δούλες. Ήταν ένας άνθρωπος σόφρονας, είχε το μυαλό του, ήταν λογικός, ήταν δίκαιος. Θα τα δούμε πιο κάτω. Από αυτή την πόρνη γεννήθηκε, έτσι δεν είναι? Γι' αυτό μην κρίνουμε ποτέ τίποτα. Μην κρίνουμε κανέναν που έχουμε μάθει και ακούμε πολλές φορές, αυτός ξέρεις τι ήταν αυτός. Αυτός ήταν εκείνο, το άλλο, αυτή ήταν έτσι, ήταν. Μην κρίνουμε, αδελφοί. Αυτούς που ο Θεός εκαθάρισε, λέει, εσύ μη λέγεις αυτά που καθάρισε ο Θεός, μην τα λέγεις βέβυλα, είπε στον Πέτρο. Και εμείς λέμε αυτούς που καθαρίζει ο Κύριος είναι Άγιοι. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Όποιος και να είναι ο καθένας, όποια και να ήταν η ζωή του, ό,τι ζωή και να είχε, τον καθάρισε ο Κύριος, είναι Άγιος. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και εδώ βλέπουμε έναν άνθρωπο που βγήκε από μια πόρνη, γεννήθηκε και ήταν ένα πολύ δυνατός με δύναμη και ήταν και αγαθός και δίκαιος και όλα αυτά, και όχι μόνο αυτό, τον χρησιμοποίησε ο Θεός και για να γεννηθεί από το σπέρμα του Ιησούς Χριστός. Έτσι δεν είναι, αδελφοί? Ευχαριστούμε τον Θεό. Και η Ναομή, λέει, αυτή η Εβραία, δηλαδή η Ναομή που είχε τον Εβιμέλεχ, τον άντρα τον Ελιμέλεχ, και είχαν πάει εκεί στη γη Μωάβ, επειδή υπήρχε πείνα, τα επέτρεψε όλα αυτά ο Κύριος, είχε το Βοόζ αυτό συγγενή. Ήτανε συγγένεια από τον άντρα της. Και η Ρούθ τώρα, η Μωαβίτισσα, ούτε αυτή ήταν Ιουδαία. Ούτε η Ραάβ ήταν Ιουδαία, ούτε η Ρούθ ήταν Ιουδαία. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και αυτό σημαίνει ότι ο Κύριος θα χρησιμοποιήσει από όλα τα έθνη, από όλους τους λαούς για να γίνει το θέλημά του. Δεν έχει σημασία. Όποιο έθνος, όποιος λαός, όποια φυλή, αυτός που αγαπάει τον Κύριο θα τον χρησιμοποιήσει ο Κύριος για να γίνει το έργο του. Γι' αυτό το τονίζει η Ρούθ, η Μωαβίτισσα. Δεν ήταν Ιουδαία. Λέει στην πεθερά της στην Ναομή να υπάγω, γιατί πήγαν εκεί πέρα φτωχές γυναίκες, δεν είχαν απολύτως τίποτα. Η Ναομή και η Ρούθ, 2 γυναίκες. Ο άντρας της είχε πεθάνει, τα παιδιά της είχαν πεθάνει, γυρίσανε πίσω, δεν είχαν απολύτως τίποτα, ούτε τι να φάνε ούτε τίποτα. Και λέει, ας πάω, λέει, σε παρακαλώ, σε όποιο χωράφι βρω, εκεί που μαζεύουν τα στάχια, και ό,τι πέφτει πίσω, αυτό το να στοιχειολογήσει, αυτό σημαίνει. Ό,τι τους πέφτει από τα δεμάτια, αν ξεχνάνε κανένα αυτό ή αν πέσει κάτω, τα μάζευε αυτή από πίσω, έτσι δεν είναι? Και ό,τι μαζέψω, λέει, να το φέρω για να μπορέσουμε να φάμε, να το κοπανίσουμε, να φάμε. Τι άλλο, δεν είχανε τι να φάνε. Και κατόπιν, λέω, σε όποιον έβρω εχάρη, γιατί μπορούσε κάποιος να τη διώξει, να της πει, παρότι μάζευε αυτά που μένανε, μπορούσε κάποιος να τη διώξει, να της πει, φύγε από το χωράφι μου. Τι δουλειά είσαι εσύ εδώ? Και είσαι και Μωαβίτισσα. Έτσι δεν είναι? Δεν είσαι ούτε καν Ισραηλίτισσα. Γι' αυτό λέει, σε όποιον ευρώ χάρη, όποιος με δεχτεί. Και της είπε η Ναομή, είπαγε, πήγαινε θυγάτη μου. Και πήγε, λέει, και ήρθε και σταχυολογιούσε πίσω από τους θεριστές. Ό,τι πέφτανε από πίσω, ό,τι ξεχνάγανε, πήγαινε και τα μάζευε. Και σε μια στιγμή ευρέθηκε στο χωράφι του Βοόζ, ο οποίος ήταν από τη συγγένεια του Ελιμέλεχ. Και στο 4 λέει, διαβάζουμε στο 4, verse 4, και ιδού ο Βοόζ ήλθε εκ Βιθλεέμ και είπε προς τους θεριστάς, Κύριος με θυμών, και απεκρίθησα προς αυτόν, Κύριος να σε ευλογήσει. Είδατε, ο πιστός άνθρωπος.
Πώς είναι τα αφεντικά σήμερα, πάει βλαστήμια, και δεν αφήνω τίποτε και η προσβολή να σε προσβάλλουν. Αυτός λέει ο Κύριος μαζί σας με το που πήγε, και αυτοί του απαντάνε ο Κύριος να σε ευλογήσει. Δηλαδή ο χαιρετισμός τους ήταν ο Κύριος, ο Θεός. Δεν είπε καλημέρα παιδιά, τι κάνετε, πώς πάτε, τι μαζέψατε σήμερα, τίποτα. Ο Κύριος μαζί σας, ο Κύριος να σε ευλογήσει, άνθρωπος του Θεού, και αυτοί που είχε εργάτες ανθρώποι του Θεού. Ευχαριστούμε τον Θεό. Τότε είπε ως προς τον υπηρέτη, τον επιστάτη, τον θεριστό, ποια είναι αυτή η νέα? Είδε την κοπέλα εκεί που δεν ήταν από τους εργάτες, από τους δούλους που είχε εκεί τους εργάτες, την είδε καινούργια εκεί και ρώτησε ποια είναι αυτή η νέα. Και στο 6 και ο υπηρέτης, ο επιστάτης των θεριστών, απεκρίθηκε και είπε είναι η νέα η Μωαβίτης. Κατευθείαν να πούνε ποια είναι, ότι δεν είναι από το λαό μας, είναι από αυτή η Μωαβίτισσα που επέστρεψε μαζί με την Ναομή εκ της γης Μωάβ. Δεν είναι ότι την προσβάλανε, είναι ότι την τιμήσανε κατά κάποιο τρόπο, γιατί θα μπορούσε να έχει πάει πίσω στον πατέρα της και στη μάνα της και στο λαό της. Και όμως λένε αυτή η Μωαβίτισσα που τα άφησε όλα πίσω και ήρθε εδώ στο λαό του Θεού. Αυτοί είναι οι χριστιανοί, αδερφοί, που τα αφήνουν όλα πίσω και πάνε με το λαό του Θεού. Αυτά είναι τα παιδιά του Θεού. Άσε τι ήξερες, άσε τι έμαθες, άσε τι σου είχαν πει οι γονείς σου, άσε τι σου λέει η πατρίδα σου, άσε τι σου λένε στα σχολεία σου, θα γνωρίσεις τον Χριστό, θα τα αφήσεις όλα πίσω. Αυτή άφησε και το λαό της και τους θεούς που είχαν και τη μάνα και τον πατέρα και πήγε με την Ναομή στο λαό του Θεού. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Γι' αυτό λένε η Μωαβίτισσα, αυτή η κοπέλα που ήταν από άλλη φυλή και ήρθε μαζί με την Ναομή εδώ στο λαό και ήρθε εδώ στο χωράφι σου να δουλέψει. Και είπε, ας ταχυολογήσω παρακαλώ και ας συνάξω τι μεταξύ των δεματίων κατόπιν των θερισμών, και ήρθε και εστάθη από πρωίας έως ταύτης της ώρας. Ο λίγο μόνο ανεπαύθη εν τη οικία. Και λένε ήρθε και μας παρακάλεσε να μαζέψει κάτι από πίσω ό,τι μένει, και από το πρωί που είχε έρθει μέχρι τώρα δεν έχει σταματήσει, μόνο λίγο λέει αναπαύθηκε στο σπίτι και συνέχισε να δουλεύει, γιατί ήταν και μια δουλειά δύσκολη και κοπιαστική συνέχεια. Πίσω να μαζεύεις, έπεσε κάτι να το μαζεύεις, να κουβαλάς, και όμως λέει ήταν από το πρωί συνέχεια, λέει μας παρακάλεσε και την αφήσαμε και μάζευε πίσω από τα στάχια. Και είπε ο Βοός προς τη Ρούθ, δεν ακούεις τη γάτηρ μου, μη υπάγεις να σταχυολογήσεις ένα άλλο αγρό, μη δεν αναχωρήσεις εντεύθεν, αλλά μένε εντάφθα μετά των κορασίων μου. Μην πας σε άλλο χωράφι, μην πας σε άλλη εκκλησία. Δεν ήσαντε άλλα χωράφια, ήσαντε. Δεν ήσαντε άλλα στάχια, ήσαντε. Δεν ήσαντε άλλοι θερεστές, ήσαντε. Δεν θα πας σε άλλο. Εδώ θα μείνεις μαζί μας. Ευχαριστούμε τον Θεό. Δεν θα αρχίσουμε να πάμε και από εδώ, να πάμε και από εκεί, να πάμε σε άλλη εκκλησία, να δούμε τίποτα. Βρήκες την αλήθεια, σε οδήγησε ο Θεός εκεί, βρήκες ευλογία εκεί, πήγες εκεί, βρήκες χάρη ενώπιον των θεριστών, βρήκες χάρη ενώπιον του Βοός. Μείνε εκεί, δεν θα πας αλλού. Ευχαριστώ. Γιατί να πας αλλού, άμα εκεί που είσαι ο Κύριος σε ευλογεί? Για ποιο λόγο? Τι ψάχνεις? Σημαίνει δηλαδή ότι κάτι σου λείπει ακόμα, ψάχνεις. Αφού βρήκες την αλήθεια, βρήκες την εκκλησία, γιατί δεν θα πας, τι λέει, σε άλλο χωράφι. Ούτε θα φύγεις από εδώ, αλλά θα μείνεις εδώ μετά τον κορασί, με τα κορίτσια τα δικά μου. Εδώ θα μείνεις με τις ψυχές που μας έχει προσθέσει ο Κύριος, με την οικογένεια που μας έκανε ο Κύριος. Ο Κύριος μας κάνει μια οικογένεια. Εδώ θα μείνουμε στην οικογένεια του Κυρίου. Δεν θα πάμε αλλού. Και στεναχωριέμαι όταν βλέπω χριστιανούς και όπου ακούνε ότι γίνεται συνάθρηση τρέχουνε. Πού πας αδερφέ? Πού πας αδερφέ και αδερφοί? Δεν σε φτάνει αυτό που έχουμε, δεν σε φτάνει αυτό που δίνει ο Κύριος? Γιατί ψάχνεσαι, γιατί πας αλλού και αλλού, όπου ακούς τρέχεις? Τι τρέχεις? Σημαίνει δηλαδή ότι
δεν έχεις χορτάσει, δεν σε βαρεστεί εκεί που είσαι και παίρνεις την τροφή και παίρνεις το Λόγο του Θεού και έχεις κοινωνία μέσα στην οικογένεια του Θεού. Γι' αυτό λέει, δεν θα πας άλλο, δεν θα μείνεις μαζί με τα κορίτσια μου εδώ. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Δεν ήταν άλλα χωράφια, γεμάτο. Δεν είναι άλλες εκκλησίες εδώ, κάθε γωνία είναι εκκλησία. Όχι, δεν θα πας αλλού, θα μείνεις εκεί που ο Κύριος σε έφερε, εκεί που σε ευλογεί ο Κύριος, και θα μείνεις μέσα στην οικογένεια εκεί που σε πρόσθεσε ο Κύριος. Ας είναι οι οφθαλμοί σου επί των αγρών όπου θερίζουσι, και είπαγε κατόπιν αυτών, δεν προσέταξα εγώ εις τους νέους να μη σε εγγύσωσι. Και όταν διψήσεις, είπαγε εις τα αγγεία και πίνε ό,τι αντλήσουνε οι νέοι. Εγώ δεν δίνω διαταγή, λέει, να μη σε πειράξει κανένας. Μέσα στην εκκλησία του Χριστού έχουμε ασφάλεια. Ασφάλεια. Άμα πας σε άλλο αγρό, μπορεί να σε κακοποιήσουνε. Μπορεί να σου φερθούν άσχημα. Υπάρχει κίνδυνος. Εδώ υπάρχει σειρά. Εγώ πρόσταξα. Δεν θα σε πειράξει κανένας. Ο Κύριος προστάζει δηλαδή. Μας βάνει στο λαό του και προστάζει ο Κύριος. Δεν θα σε πειράξει κανένας. Είσαι ασφαλής εκεί. Ευχαριστούμε το Θεό. Και όχι μόνο αυτό, και όταν διψάσεις, και ο χριστιανός διψάει, αδερφία. Διψάει. Και ο Κύριος έχει το είδωρ της ζωής. Έχει το νερό της ζωής. Όπως είπε και στη Σαμαρίτισσα, θα σου δώσω εγώ νερό, λέει, που δεν θα ξαναδιψάσεις πάλι. Ευχαριστούμε το Θεό. Είναι ο λόγος του Θεού το νερό. Όταν διψάσεις, τι λέει? Όταν έχεις όρεξη να ακούσεις το λόγο, όταν έχεις όρεξη να είσαι με τα αδέρφια, να συμμελετήσουμε το λόγο, να μιλήσουμε μέσα από το λόγο. Αυτή είναι η δίψα. Θα πας στα αγγεία και πίνε από ό,τι αντλήσωση οι νέοι. Ευχαριστούμε τον Θεό. Αυτό που δίνει ο Κύριος στους εργάτες του, αυτό που δίνει το λόγο, θα πιείς νερό, ευχαριστούμε τον Θεό, να ξεδιψάσεις. Γι' αυτό και μαζευόμαστε και προσευχόμαστε και διαβάζουμε μέσα από το Λόγο του Θεού και ο Κύριος μας ξεδιψάει με το Λόγο του. Δεν θα διψάσουμε πάλι θα μαζευτούμε, πάλι θα ξαναδιαβάσουμε, πάλι θα προσευχηθούμε και συνεχίζουμε έτσι, αδελφοί. Ευχαριστούμε τον Θεό. Εγώ προσέταξα τους νέους να μην σε πειράξουν και όταν διψάσεις να πίνεις. Ευχαριστούμε τον Θεό. Η δε, στο 10 εδάφιο, η δε έπεσε κατά πρόσωπο και προσεκίνησε ως εδάφους και είπε προς αυτόν, πώς εγώ έβρικα χάρη εις τους οφθαλμούς σου, ώστε να λάβεις πρόνοια περί εμού ενώ είμαι ξένη. Πώς εσύ ενώ εγώ είμαι ξένη ευρήκα χάρη μπροστά σου για να με προστατεύσεις. Ευχαριστούμε το Θεό. Πώς εμείς που δεν είμαστε Ιουδαίοι, πώς βρήκαμε χάρη ενώπιον του Θεού και ο Κύριος μας δέχεται, ενώ δεν είμαστε από το λαό του, είμαστε ξένοι. Πώς είναι δυνατόν εμείς οι Έλληνες που προσκυνάγανε τους 12 θεούς ή ο άλλος από εκεί, πώς εσύ μας πρόσθεσες μέσα στο λαό σου, που μόνο ο λαός Ισραήλ είχε τον αληθινό Θεό. Πώς γίνεται αυτό και μας δέχεσαι? Και ο Βόος λέει, απεκρίθηκε, είπε προς αυτήν, ανηγγέλθησαν προς εμέ ακριβώς πάντα όσα έκαμε στην πεθερά σου μετά το θάνατο του ανδρός σου, και ότι αφήκας τον πατέρα σου και τη μητέρα σου και τη γη της γεννησεώς σου και ήλθες προς το λαό τον οποίο δεν εγνώριζες πρώτερον. Μου τα είπανε, άφηκες τον πατέρα σου, άφηκες τη μάνα σου. Πώς λέει ο Κύριος? Λέει θα αφήσει τον πατέρα αυτού, τη μητέρα αυτού και θα προσκοληθεί με τη γυναίκα αυτού και θα γίνουν η σάρκα μία. Έτσι και εμείς γινόμαστε σάρκα μία με τον Χριστό, γιατί για γάμο πάμε. Έτσι δεν είναι? Για γάμο πάμε, έτσι δεν είναι? Πάμε να γίνουμε σάρκα μία, θα αφήσουμε τον πατέρα μας, θα αφήσουμε τη μητέρα μας, θα αφήσουμε αυτά που ξέραμε και θα προσκοληθούμε στον Κύριο. Μου τα είπανε, λέει, ότι άφηκες και τον πατέρα σου και τη μητέρα σου και τη γη της γεννησεώς σου. Και εμείς αφήκαμε τη γη της γεννησεώς μας και βρεθήκαμε εδώ που μας ήθελε ο Κύριος. Έτσι δεν είναι? Ευχαριστώ, όπου μας θέλει ο Κύριος. Τα άμαθα όλα αυτά, λέει. Και ήλθε σε λαό τον οποίο δεν εγνώριζες πρώτερο. Έτσι δεν είναι? Εμείς δεν ξέραμε
για αναγέννηση, δεν ξέραμε για Ευαγγέλιο, είχαμε μια θρησκεία, ό,τι μας λέγανε, κάναμε τα τυπικά και τίποτα άλλο. Κι όμως τα αφήσαμε όλα αυτά για να πάμε σε ένα μέρος που δεν γνωρίζαμε. Να μπούμε μέσα σε ένα λαό που δεν γνωρίζουμε. Μέσα σε μια εκκλησία που δεν γνωρίζαμε πριν. Αυτά μου είπανε, λέει ο Βόος. Και στο 12 εδάφιο λέει, ο Κύριος να ανταμείψει το έργο σου και ο μισθός σου να είναι πλήρης παρακυρίου του Θεού του Ισραήλ, υπό τα πτέρυγας του οποίου ήλθες να σκεπαστείς. Είδες, σας είπα, ο άνθρωπος ήταν δίκαιος, πιστός, σωστός, σοβαρός, παρότι ήταν μιας πόρνης παιδί, το ξαναλέω, μην κρίνουμε σε ανθρώπους. Ήταν να της λέει ο Κύριος να ανταμείψει το έργο σου. Ενώ αυτός τη βοηθάει, αυτός της δίνει να φάει εκεί, ο Κύριος να ανταμείψει, δηλαδή αναγνωρίζει το έργο της. Τι έργο είχε κάνει, αφού στάχια πήγαινε και μάζευε. Να ανταμείψει το έργο σου, αυτό που έκανες, που άφησες αυτά που είχες και ήρθες και προσθέθηκες μέσα στην οικογένεια του Θεού. Ο Κύριος να το ανταμείψει και ο μισθός σου να είναι πλήρης παρακυρίου του Θεού του Ισραήλ. Όχι θα σου δώσω εγώ στο τέλος ένα ωραίο μισθό, μείνε εδώ μαζί μας και μη στεναχωριέσαι, θα σου δώσω εγώ καλό μισθό να περνάτε ωραία. Όχι, ο Κύριος θα σου δώσει το μισθό και θα είναι πλήρης. Πλήρης. Και ο Κύριος το λέει, εγώ έρχομαι, λέει, και ο μισθός μου είναι μετεμού για να αποδώσω εις έκαστον κατά το έργο αυτού. Έρχομαι, λέει, και έχω το μισθό μαζί μου, όπως εργάστηκε ο καθένας να τον πληρώσω. Αυτή είναι ο μισθός του Κυρίου, έτσι δεν είναι? Υπό τα πτέρυγας του οποίου ήλθε να σκεπαστείς. Δεν σύστησε τον εαυτό του, δεν σύστησε τους εργάτες του, δεν σύστησε, λέει, ήρθε στον Κύριο, υπό τις πτέρυγας του Κυρίου ήλθε να σκεπαστείς. Πώς βλέπουμε την γλώσσα με τα γλωσσόπουλα, γιατί εμείς που μεγαλώσαμε και στα χωριά, είχαμε τις κότες και γεννάγανε τα πουλάκια, πήγαινε η μαμά μπροστά πίσω και μετά τα μάζευε όλα και τα σκέπαζε με τις φτέρυγες όλα. Και άμα κανένα έπαινε από έξω, το βλέπεις, χωνόταν και εκείνο μέσα. Χωνόταν και τα σκέπαζε όλα, δεν έβλεπες τίποτα. Και 20 να είχε και 30 να είχε, τα σκέπαζε όλο, για να τα προστατεύσει. Εδώ της λέει, ήρθες για να σε προστατεύσει ο Κύριος με τις πτέρυγες τις δικές του. Όπως προστατεύει και εμάς, θα της είπε. Όπως και εμάς μας προστατεύει ο Κύριος, θα μπεις και εσύ μέσα να σε προστατεύσει και σένα ο Θεός. Δηλαδή σύστησε το Θεό του Ισραήλ κατά πάντα. Ήταν άνθρωπος πιστός. Στο 13 λέει, δε είπε, ας έβρω χάρη στους οφθαλμούς σου, Κύριέ μου, επειδή με παρηγόρησες και επειδή ελάλησας ευμενός προς τη δούλη σου, αν και εγώ δεν είμαι ουδέ ως μία το θεραπενίδων σου. Βρήκα χάρη, λέει, μπροστά και με παρηγόρησες. Για να πει με παρηγόρησες σημαίνει ότι ήταν πολύ στεναχωρημένοι, πολύ θλιμμένοι όλα αυτά που περάσανε. Και βγήκανε δυο γυναίκες, άσε που ήταν και χείρα, δεν χάρηκε τον άντρα της. Ούτε παιδί είχε κάνει, τίποτα. Δεν χάρηκε τίποτα. Απάνω που παντρεύτηκε, μέσα σε 10 χρόνια όπως διαβάσαμε είχαν φύγει από εκεί. Δεν πρόλαβε, δεν χάρηκε τίποτα. Μια στενοχωρημένη γυναίκα ήταν, με μια πεθερά που ήταν και αυτή στενοχωρημένη γιατί έχασε και τον άντρα της και τα παιδιά της. Φανταστείτε δηλαδή τι στεναχώρια και θλίψη υπήρχε μέσα σε αυτό το σπίτι και έρχεται και του λέει τώρα, με παρηγόρησες, του λέει, με αυτά που μου είπες όλα αυτά, με παρηγόρησες, γιατί αυτή δεν είχε ακούσει, δεν ήταν στο λαό του Ισραήλ, τώρα συναντάει το λαό του Ισραήλ, τώρα μπαίνει μέσα στην εκκλησία του Χριστού, τώρα συναντάει τα αδέρφια, τώρα συναντάει την αγάπη του Χριστού που πρέπει να έχουμε, γι' αυτό πρέπει να είμαστε προσεκτικοί, αδερφοί. Τι λέμε, τι κάνουμε, άμα σκανδαλιστεί ένας με τα λόγια μας, λέει καλύτερα να δέσεις μια μιλόπετρα και να πας να φουντάρεις στη θάλασσα. Κάθε λόγος που θα βγαίνει από το στόμα μας πρέπει να είναι ευλογία, είμαστε υπεύθυνοι. Είμαστε στο λαό του Θεού. Για φανταστείτε αυτή την κοπέλα να αρχίζαν να τη βρίζανε εκεί. Για φανταστείτε. Εδώ βρήκε ανάπαυση η ψυχή της. Παρηγορήθηκε η ψυχή της. Της μίλησε ωραία ο πάστορας. Θα μπορούσαμε να πούμε.
αυτόν που έχει βάλει ο Κύριος, γιατί αυτόν χρησιμοποίησε ο Κύριος το Βοόζ εκεί και αργότερα για να γεννηθεί και ο Χριστός, αλλά και ακόμα για να δεχθεί αυτή τη γυναίκα που δεν ήταν ούτε καν Ιουδαία. Και του λέει με παρηγόρησες γιατί μου μίλησες με μεγάλη ευμένεια, μου μίλησες πολύ ωραία, παρότι δεν είμαι ούτε σαν μία από τις δούλες σου, δεν είμαι, τίποτα δεν είμαι. Και είπε προς αυτή ο Βοόζ, στο 14, λέει, και είπε προς αυτήν ο Βοόζ την ώρα του φαγητού, ελθέ και φάγε εκ του άρτου και βρέξω το ψωμίο σου εις το όξος. Και αυτή εκάθισε στα πλάγια των θεριστών. Εκείνος δε έδωκε εις αυτήν σίτο πεφρυγανισμένο και έφαγε και χορτάστη και περίσσευσε. Το έχουμε ξανακούσει αυτό, το έχουμε ξανακούσει. Κάποτε τάισε 5.000 ο Κύριος. Άντρες μόνο. Μόνο άντρες 5.000. Με 5 ψωμιά, 2 ψάρια. Και φάγανε και χορτάσανε και περίσσευσε. Ο Κύριος δίνει και τρως και χορταίνεις και περσεύει να πάρεις μαζί σου. Πού? Στο σπίτι σου, στη συγγενειά σου, στη δουλειά σου. Εκεί που βρίσκεσαι, να έχεις μαζί σου. Περσεύει πάντα, γιατί αυτή το πήρε σπίτι μετά αυτό που πέρσευσε. Ο Κύριος δηλαδή μας δίνει όχι μόνο να φάμε, όχι μόνο να χορτάσουμε, να πούμε είμαστε και δεν μπορούμε άλλο, τόση μεγάλη ευλογία, αλλά να περσεύσει, να πάρουμε και μαζί μας. Ευχαριστούμε τον Θεό, όπως έγινε με τον Ιησού Χριστό, που περισσεύσανε και 12 κοφίνια, έτσι και εδώ λέει έφαγε, χορτάστη και περίσσευσε κιόλας. Έμεινε και υπόλοιπο. Και σηκώθη να σταχυολογήσει και προσέταξε ο Βοόζ στους νέους αυτού, λέγον και μεταξύ των δεματίων σας σταχυολογεί και μη επιπλήτετε αυτήν. Και μάλιστα αφήνετε να πει πτυτή από το χεριβόλον δι' αυτήν και αφήνετε να συλλέγει και μη ελέγχετε αυτήν. Να την αφήνετε και μέσα στα δωμάτια, να έρχεται τα δωμάτια και να αφήνετε επίτηδες και κάτι να πέφτει, να τα μαζεύει. Δηλαδή ο Κύριος θέλει να φύγουμε γεμάτοι. Η ευλογία του δηλαδή είναι για όλους μας και περσεύει να φύγουμε γεμάτοι. Θα αφήσει και υπόλοιπο. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Και σταχυολόγησε, λέει στο 17, εν το αγρό έως εσπέρας και εκοπάνησε όσον σταχυολόγησε και ήτο μέχρι 1 εφά κρυθής. Και κοίταξα εκεί στα μέτρα που έχει Παλιά Διαθήκη, 1 εφά είναι 8 γαλόνια. Σαν να λέμε ένα πεντογάλωνο γεμάτο και άλλο ένα πεντογάλωνο πιο πάνω από τη μέση. Δηλαδή ένα πεντογάλωνο είναι βαρύ να το κουβαλήσεις. Εγώ κουβαλάω πολλές φορές τις μπογιές το πεντογάλωνο και είναι βαρύ, φαντάσου. Γεμάτο το ένα, μισογεμάτο το άλλο. Και σήκωσε αυτό, το σήκωσε. Θα σηκώσουμε ό,τι βάρος να μας βάλει ο Κύριος. Αφού έχουμε φάει καλά, αφού έχουμε χορτάσει καλά, είμαστε ικανοί να σηκώσουμε ό,τι βάρος μας βάλει ο Κύριος και είναι ο καρπός, είναι η ευλογία αυτό το βάρος. Δεν είναι της αμαρτίας, καρπός της αμαρτίας. Αυτό είναι βάρος ευλογίας. Αμήν. Μας δίνει ο Κύριος τη δύναμη να το σηκώσει. Μια γυναίκα ήταν. Σήκωσε και το πεντογάλωνο, σήκωσε και το άλλο πεντογάλωνο σχεδόν γεμάτο και πήγε στην πόλη και είδεν η πεθερά αυτής πόσο εσταχυολόγησε, πόσο μάζεψε. Και εκβαλούσα η Ρούθ, έδωκε εις αυτήν ό,τι είχε περί αυτή, αφού εχορτάστη. Είδες που είπαμε, χορταίνεις, περισσεύει και παίρνεις και στο σπίτι, έδωκε και στην πεθερά, χόρτασε και εκείνη. Ευχαριστούμε τον Θεό. Δηλαδή είμαστε υπεύθυνοι από την ευλογία να φέρουμε και σε άλλους. Μας δίνει τόσο πολύ ο Κύριος. Και να χορτάσουμε και να πάρουμε και μαζί μας. Και είπε προς αυτήν η πεθερά αυτής, πού εσταχυολόγησε σήμερα, πού σε ποιο χωράφι είχες πάει, θα είδε τόσο που έφερε, ευχαριστούμε τον Θεό, είχε φέρει και από το φαΐ που της έδωσε ο Βοόζ, το πεφρεχανισμένο άρτο που λέει εκεί και έφαγε και χορτάστηκε και περίσσευσε, είχε και αυτός, λέει καλά που πήγε σήμερα. Μου φέρες και φαΐ να φάω, μου φέρες και άρτο, έφερες και τόσο στάρι, που πήγες και που εδούλευσες, ευλογημένος να είναι εκείνος. Πριν της πει ποιος είναι,
ευλογημένος να είναι. Ευχαριστούμε το Θεό. Κατευθείαν δηλαδή ευλογία βγαίνει από το στόμα της. Οι άνθρωποι σήμερα δεν είπαν πού πήγες, πόσα, τόσα σου δώκε, τόσα έκανα, άλλα ρωτάνε οι άνθρωποι. Αυτή κατευθείαν ευλογημένος να είναι αυτός. Πίστεψε δηλαδή ότι ήταν από τον Κύριο, ευλογία. Γιατί δεν υπήρχε περίπτωση να φέρει τόσο, ούτε να φέρει και φαΐ. Έτσι δεν είναι? Ευλογημένος, πριν της πει ποιος είναι. Ως της έλαβε πρόνοια περισσού. Ποιος έλαβε? Αυτός που τη βοήθησε. Αυτόν που έστειλε ο Κύριος να τη βοηθήσει. Και εκείνη εφανέρωσε προς την πεθεράν αυτής, εις τίνος αγρόν εδούλευσε και είπε το όνομα του ανθρώπου, εις τον οποίο δούλευσε σήμερα είναι Βοόζ. Της λέει στο χωράφι του Βοόζ είχα πάει. Έτσι τον λένε αυτόν. Και είπε Ναομή προς την ύφην αυτήν, ευλογημένος παρακυρίου εκείνος, ώστις δεν αφήκε το έλεος αυτού προς τους ζώντας και προς τους τεθνεώτας. Ακούτε λόγια αδερφοί που λέει τώρα μια ευλογημένη, το έλεος του Κυρίου, το έλεος του Κυρίου που είναι και στους ζωντανούς και προς τους πεθαμένους, γιατί άμα πεθάνεις με τον Κύριο, το έλεος του Κυρίου σε ακολουθεί. Σε ακολουθεί στους αιώνας των αιώνων. Δηλαδή συστήνουνε τον Κύριο όλοι αυτοί οι άνθρωποι. Ευλογημένος λέει, σε αυτόν που δίνει το ελαιός του στους ζώντας, στους τεθνεώτας. Και είπε προς αυτήν Ναομή, συγγενής μας είναι αυτός ο άνθρωπος. Από τους πλησιέστερους συγγενείς μας. Και είπε η Ρούθη Μωαβίτης, αυτός με είπε προσέτη, σύ θέλεις μετά των ανθρώπων μου, έως σου τελειώσωση όλο το θερισμό μου. Θα μείνεις μαζί μας όσο υπάρχει θερισμός. Και μάστι μας λέει ο Κύριος, τα χωράφια είναι λευκά προς θερισμό. Προσευχήθητε λέει στον Κύριο του θερισμού να αποστείλει εργάτες. Αυτό θέλει ο Κύριος τώρα. Οι ψυχές είναι γεμάτο έξω. Τα χωράφια είναι γεμάτα. Θα μείνουμε με τον Κύριο μέχρι να τελειώσει ο θερισμός. Μέχρι θα μαζέψει ο Κύριος όλες τις ψυχές. Και μόλις μαζέψει όλες τις ψυχές θα γίνει η αρπαγή, θα πάμε στον ουρανό. Αυτό της είπε και αυτός, θα μείνεις μαζί μου όλο το θερισμό. Και εμείς θερισμό έχουμε, θα μείνουμε μέχρι το τέλος. Τότε θα τελειώσει ο θερισμός. Όταν φτάσουμε στην αρπαγή. Όταν φύγουμε από αυτή τη ζωή, αν φύγει κάποιος. Μέχρι τότε θερίζουμε, δουλεύουμε στον Κύριο. Αυτό της είπε, λέει, θα τελειώσεις, θα μείνεις μαζί μου μέχρι το θερισμό, μέχρι να τελειώσει ο θερισμός. Και είπε Ναομή προς τη Ρούθ την ύφην αυτής, είναι καλό θυγάτηρ μου να εκβαίνεις μετά των κορασίων αυτού και να μην σε απαντήσω σε ένα άλλο αγρό. Κατευθείαν δεν μπορείς να πας σε άλλη εκκλησία. Εκεί θα μείνεις με τους ανθρώπους αυτούς. Είναι άνθρωποι του Θεού αυτοί. Δεν θα πας αλλού. Εκεί με τους δικούς του, με την οικογένειά του θα μένεις. Αυτό τη σύστησε και αυτή. Δεν θα φύγεις από εκεί, δεν θα πας σε άλλο χωράφι. Αυτό το άλλο χωράφι να το προσέξουμε αδερφοί, γιατί εμείς όλο χωράφια βλέπουμε γύρω μας. Και λέμε και εκεί χωράφι και εκεί χωράφι, έτσι δεν είναι? Εμάς μας έβαλε ο Κύριος εδώ, έτσι δεν είναι? Ευχαριστούμε τον Θεό, όπου σε βάνει ο καθένας. Ο καθένας εργάζεται στο χωράφι του και είναι υπεύθυνος για το έργο που κάνει. Ευχαριστούμε τον Θεό. Εμείς δουλεύουμε το χωράφι μας. Θα μείνεις στο χωράφι εκείνο, θα είσαι με τους ανθρώπους αυτούς. Να μην πας σε άλλο αγρό. Και στο 23 λέει, και προσεκολήθη στα κοράσια του Βοόζ, διανασταχιολογεί έως σου τελειώσει ο θερισμός των κρυθών και ο θερισμός του σύτου. Και κάθιτο μετά της πεθεράς αυτής. Και έμεινε εκεί στο χωράφι του Βοόζ, μαζί με τα κορίτσια του Βοόζ, μέχρι να τελειώσει ο θερισμός και το κρυθάρι και το σιτάρι, και έμενε μαζί με την πεθερά της. Ευχαριστούμε τον Θεό. Θα μείνουμε εκεί στα πόδια του Κυρίου, θα μείνουμε στο χωράφι που μας έβαλε ο Κύριος. Ευχαριστούμε τον Θεό. Έχει πολλά χωράφια ο Κύριος, πολλούς θεριστές, πολλούς εργάτες. Δεν είναι ένας εργάτης που θα μαζέψει όλα τα χωράφια. Εμείς θα μείνουμε στο χωράφι που μας έβαλε ο Κύριος. Ευχαριστούμε τον Θεό. Αυτό έκανε και αυτή, έμεινε εκεί στο χωράφι αυτού νου, μαζί με
με τα κορίτσια αυτού νου, με τα αδέρφια της εκεί πέρα και με την πεθερά της, με την οικογένειά της. Ευχαριστούμε τον Κύριο, αδερφοί. Και εμείς θα μείνουμε μέσα στην Εκκλησία, μέσα στην οικογένεια του Ιησού Χριστού, μέχρι την ημέρα που θα τελειώσει ο θερισμός και θα έρθει ο Κύριος να μας παραλάβει. Αμήν, αδερφοί. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ο Κύριος να μας ευλογήσει.